Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Σήμερα θα κάνουμε άλλη μία συνταγή, μία χριστουγεννιάτικη συνταγή. Μία συνταγή που πρέπει να τη φτιάξουμε 2-3 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα για να την κόψουμε και να τη φάμε στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας. Ένα χριστόψωμο, ένα ψωμί για το Χριστό. Είναι ένα ψωμί ή κουλούρα, ανάλογα με το έθιμο της περιοχής που μένετε, το οποίο το παρασκευάζουμε όπως ακριβώς φτιάχνουμε ένα ψωμάκι. Η μόνη διαφορά είναι ότι είναι φυσικά στρογγυλό και ότι πάνω έχει διάφορα κεντήματα που φτιάχνουν οι Ελληνίδες νοικοκυρές. Πάνω στην επιφάνειά του φτιάχνουμε ένα σταυρό, είτε με το ίδιο το ζυμάρι ή έχουμε σφραγίδα ή φτιάχνουμε με διάφορους ξηρούς καρπούς, αμύγδαλα, με τσόφλια από καρύδια, με ό,τι έχουμε ο καθένας στο σπίτι, φτιάχνουμε το σταυρό και διάφορα σχεδιάκια. Την ημέρα των Χριστουγέννων, στο χριστουγεννιάτικο μας τραπέζι που τρώμε με την οικογένεια και τους φίλους μας, ο νοικοκύρης του σπιτιού παίρνει το χριστόψωμο στα χέρια του, δεν το κόβει με το μαχαίρι, το κόβει με το χέρι του και μοιράζει στους καλεσμένους του ένα κομμάτι. Αυτή τη συνταγή θα φτιάξουμε σήμερα, ένα χριστόψωμο. Έχω εδώ όλα μου τα υλικά. Σε ένα μπολ έχουμε μία μαγιά, μια ξερή μαγιά. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη. ...120 ml χλιαρό νεράκι. Και από τα 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις που θα χρησιμοποιήσουμε, θα αφαιρέσουμε τώρα μερικές 2-3 κουταλιές της σούπας, ώστε να φτιάξουμε μία αραιή ζύμη. Θα την αφήσουμε 10 λεπτάκια να ενεργοποιηθεί η μαγιά και στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί και πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Ένα αυγό. Μια κουταλιά της σούπας, βούτυρο. Βάλτε το ολόκληρο, δεν πειράζει. Θα το λιώσουμε ούτως ή άλλως με τα χέρια μας τώρα με το αλεύρι. Λίγο να σπάσουμε το αυγό. Και προσθέτουμε πολύ λίγο αλατάκι μέσα στο αλεύρι μας. Το αλεύρι ήταν 500 γραμμάρια. Το νεράκι που θα χρησιμοποιήσουμε τώρα εδώ είναι χλιαρό και μέσα σε αυτό είναι 200 ml. Έχω βράσει ένα γλυκάνισο. Ορίστε, αυτό το έχω εδώ για να σας το δείξω, αστεροειδή γλυκάνισο. Το βράσα μέσα σε 200 ml νεράκι, το αφήνουμε το γλυκάνισο έξω και κρατάμε το νεράκι. Λοιπόν, αυτό το νερό μαζί με τα 500 γραμμάρια αλεύρι, εναλλάξα τα βάζουμε ώστε να δημιουργήσουμε μια μαλακή και ελαστική ζύμη που να μην κολλάει στα χέρια μας. Άρα βγάζουμε το αναδευτήρι και αρχίζουμε και προσθέτουμε αλευράκι, να σπάσουμε και το βούτυρο που βάλαμε. Ωραία. Και σιγά σιγά έχουμε και το νεράκι εδώ. Δεν θα το βάλετε καυτό το νεράκι έτσι πως βράσατε το γλυκάνισο, να γίνει χλιαρό για να μην χαλάσει και η μαγιά μας. Όση ώρα ζυμώνουμε το ζυμαράκι μας, έχω μερικές πληροφορίες να σας πω για το χριστόψωμο. Π.χ. στη Καστοριά οι γυναίκες αποτυπώνουν και τα 5 τους δάχτυλα πάνω στο ψωμί και λένε στα μικρά παιδιά πως ο Χριστός κατέβηκε στο φούρνο και το ευλόγησε. Αυτό γίνεται στη Καστοριά. Στη Μικρά Ασία το χριστόψωμο, το χριστουγεννιάτικο ψωμί το ονομάζουν Χριστός. Στη Γρατινή της Κομοτηνής το χριστόψωμο ονομάζεται Παράς, γιατί μέσα έχουν βάλει ένα νόμισμα, όπως κάνουμε και στη Βασιλόπιτα δηλαδή. Στη Κύπρο το χριστόψωμο είναι γνωστό ως γενόπιτα, δηλαδή η πίτα των Χριστουγέννων. Επίσης, σε άλλα μέρη της Ελλάδας το χριστόψωμο το λένε και κουλούρα, χριστοκούλουρο. Είναι μερικές πληροφορίες έτσι για να ξέρουμε σε μερικά μέρη, γιατί σε κάθε μέρος το λένε και διαφορετικά, για να γνωρίζουμε και το χριστόψωμο. Άμα δεν έχετε γλυκάνισο, μπορείτε να βάλετε λίγο μαχλέπι ή κακουλαίο, ό,τι θέλετε,
Θα μυρίζει και εκείνο πολύ ωραίο. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Είναι αυτό. Είναι μαλακό. Θα το βάλουμε τώρα μέσα στο μπολ. Θα το σκεπάσουμε με μια μεμβράνη. Εγώ θα το βάλω στο φούρνο. Ήδη το έχω προθερμάνει στους 30 βαθμούς, όχι παραπάνω. Και μόλις το βάλω θα το κλείσω, ώστε να είναι λίγο πιο γρήγορα έτοιμο. Θέλουμε τουλάχιστον 1 ώρα να φουσκώσει, για να έρθουμε και να συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Το ζυμαράκι μας έχει γίνει και αν δεν έχει φουσκώσει πάρα πολύ δεν πειράζει, γιατί θα το ξανααφήσουμε τουλάχιστον 1,5 ώρα με 40 λεπτά για να ξαναφουσκώσει. Κάνετε λίγο τα χέρια σας με αλευράκι για να ξεκολλήσει και να το βάλετε στην επιφάνεια εργασίας σας. Το ξαναπλάθετε λίγο με αλεύρι για να μην κολλάει. Θα κρατήσουμε και μία μικρή ποσότητα για να φτιάξουμε το σταυρό από πάνω. Κόψτε μια μικρή ποσότητα, δεν θέλουμε πάρα πολύ. Νομίζω αυτό αρκεί για να φτιάξουμε το σταυρό μας από πάνω. Λοιπόν, σε ένα μικρό ταψάκι, 22 εκατοστών, γιατί άμα είναι όσο πιο μεγάλο είναι, δεν θα γίνει πολύ φουσκωτό. Θα το λαδώσετε, θα βάλετε μέσα το ζυμαράκι, γλιστράει κιόλας, θα το αφήσουμε μέχρι να φτιάξουμε και τα σχεδιάκια μας, να το στολίσουμε από πάνω, για να το αφήσουμε να ξαναφουσκώσει. Θα προσπαθήσω να φτιάξω μία πλεξούδα, να κάνω δηλαδή 2 κομμάτια από πλεξούδα για το σταυρό. Να δούμε. Αλλιώς θα το φτιάξουμε κάπως αλλιώς. Η προσπάθεια μετράει άλλωστε. Φτιάξαμε αυτή την πλεξούδα όσο καλύτερα μπορούσαμε. Λοιπόν, άρα είναι τόση εδώ, άρα πρέπει να την κόψουμε κιόλας. Βάλτε την έτσι λίγο από κάτω να στηριχτεί. Πάμε να κάνουμε και από αυτή τη μεριά. Νομίζω ότι έκανα καλή προσπάθεια. Λοιπόν, τώρα από εδώ και πέρα που κάναμε το σταυρό μας, μπορούμε να διακοσμήσουμε όπως θέλουμε. Όπως διαβάσαμε και πριν, μας έχει περισσέψει κι άλλο ζυμαράκι, αλλά δεν θα βάλω άλλο, γιατί νομίζω ότι αυτό θα φουσκώσει κιόλας και θα είναι μια χαρά. Έχω εγώ εδώ καρύδια. Τώρα ο καθένας μπορεί να βάλει οτιδήποτε από ξηρούς καρπούς θέλει. Θα βάλω εγώ έτσι πως είναι ο σταυρός εδώ στις άκρες. Θα τα βάλω ολόκληρα. Πιστεύω όπως και να το διακοσμήσετε, εντάξει, το νόημά του είναι ότι το χριστόψωμο είναι για το καλό, είναι για την ευλογία του σπιτιού και έτσι όπως και να το φτιάξετε θα είναι ωραίο. Εγώ θα βάλω και ένα εδώ στη μέση. Θα βγάλουμε το καρύδι, γιατί όσο διακοσμήσου έρχονται και ιδέες. Θα βάλουμε ένα αστεροειδή γλυκάνισο εδώ στη μέση, ταιριάζει πιο πολύ. Θα πάρουμε τα γαρίφαλα, θα βάλουμε μερικά. Νομίζω έγινε πολύ όμορφο. Τώρα θα το αφήσουμε να φουσκώσει 1,5 ώρα, να το τυλίξουμε με μια καθαρή πετσετούλα και θα σας πω μετά που θα το ψήσουμε, γιατί θα το αλείψουμε και από πάνω με κάτι. Γι' αυτό περιμένουμε να φουσκώσει. Είμαστε έτοιμοι. Πριν το βάλουμε στο φούρνο, κοιτάξτε πόσο έχει φουσκώσει. Έκανα και με το ζυμαράκι που περίσσεψε ένα μικρούλι ψωμάκι, για να μην πάει και αυτό χαμένο. Τώρα, σε ένα μπολάκι θα ανακατέψετε μία κουταλιά της σούπας μέλι με 2 κουταλιές νερό. Αυτό εδώ θα δώσει ένα ωραίο καστανό χρώμα στο χριστόψωμό μας. Τώρα μπορείτε να το αλείψετε ολόκληρο, εγώ θα αλείψω μόνο το σταυρό, ώστε αυτό να γίνει πιο σκούρο, φαντάζομαι ότι θα γίνει, και τα άλλα γύρω δεν θα είναι τόσο σκούρα. Σιγά σιγά εδώ. Θα το προσέχετε τώρα κατά τη διάρκεια που ψήνετε στους 180 βαθμούς για 50 λεπτά τουλάχιστον με 1 ώρα, να πάρει ωραίο χρώμα, να ψηθεί και να φουσκώσει. Αν δείτε ότι παίρνει πάρα πολύ χρώμα, σκεπάστε το με αλουμινόχαρτο για να μην σας καεί. Είναι έτοιμο.
εύχομαι να ψηθεί και να φουσκώσει. Πάμε να το ψήσουμε. Το χριστό ψωμό μας είναι έτοιμο, έχει ψηθεί, πραγματικά έγινε πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου έχει αρέσει πάρα πολύ. Με το ζυμαράκι που περίσσεψε, έκανα και αυτό το μικρό ψωμάκι. Όπα, έφυγε το καρυδάκι, έκανα και αυτό το μικρό ψωμάκι. Πάρα πολύ ωραίο, να σας το δείξω και από κοντά. Πήρε και ωραίο χρώμα, επειδή βάλαμε και το μέλι από πάνω και το αλείψαμε. Δεν θα το κόψω όμως, γιατί θέλω να το κρατήσω για τις ημέρες των Χριστουγέννων, για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι βασικά. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να κρυώσει και να το αποθηκεύσω στην κατάψυξη. Την ημέρα των Χριστουγέννων θα το βγάλω, θα το ζεστάνω στο φούρνο και θα είναι φρεσκότατο. Θα το κόψουμε με το χέρι, όπως σας είπα, και όχι με το μαχαίρι, για να πάρει ευλογία όλη η οικογένεια και το σπίτι. Γι' αυτό να το φτιάξετε και όποιος το φτιάξει να μου στείλει και μια φωτογραφία να το δω, τι ωραία που το έκανε, να το ανεβάσω στην κοινότητα. Να κάνετε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται ενημερώσεις όταν εγώ ανεβάζω μια συνταγή. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα μέσα από την καρδιά μου, πραγματικά, καλές γιορτές και φυσικά υγεία σε όλους σας και στις οικογένειές σας. Να είστε καλά και εμείς τα λέμε σε μια άλλη συνταγή. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!